Awards. Ladies and gentlemen, Dr. Bean of the National Gallery of Okay. Well. 3 χρόνια από τη μεταπολίτευση, οι δημοκρατικοί μας θεσμοί για πρώτη φορά υπονομεύονται τόσο απροκάλυπτα. Η διάκριση των εξουσιών, ακρογωνιαίος λίθος του κράτους δικαίου, καταστρατηγείται ευθέως. Από μια κυβέρνηση που επιχειρεί την πλήρη χειραγώγηση και υποταγή της δικαιοσύνης. Μια κυβέρνηση που θεωρεί τη δικαιοσύνη θεσμικό εμπόδιο στους σχεδιασμούς της. Σε όσους απεργάζονται, σχέδια που κλονίζουν το δημοκρατικό μας οικοδόμημα, στέλνω ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Οι δημοκρατικοί θεσμοί θα σταθούν όρθιοι. Η κοινωνία δεν θα διχαστεί. Και όλοι όσοι σήμερα τιμούν τους αγώνες άλλων γενεών για ελευθερία και δημοκρατία, ανεξάρτητα από τη σημερινή πολιτική τους ταυτότητα, θα βρεθούν απέναντι σε αυτούς που περιφρονούν το Σύνταγμα και υπονομεύουν τη δημοκρατική ομαλότητα. Η Νέα Δημοκρατία και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στη μεταπολίτευση και στην ομαλοποίηση της πολιτικής ζωής. Οι επιλογές εκείνης της εποχής μας προστατεύουν και σήμερα από το φόβο και την ανασφάλεια. Και παρά τις μεγάλες δυσκολίες των τελευταίων ετών, η πορεία προς το μέλλον δεν μπορεί να ανακοπεί. Παραμένουμε εγγυητές της δημοκρατικής τάξης και της ευρωπαϊκής προοπτικής της πατρίδας μας.